Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το πουντάκι. Είναι λίγο βρώμικο. Λοιπόν, να το βάλουμε και μπροστά μία. Και μέσα είναι λίγο βρώμικο. Λοιπόν, πήρε. Λοιπόν, τι πρόβλημα είχε αυτό? Αυτό 1 Δεκεμβρίου το πήγα στο μηχανικό και μου είπε ότι έβγαλε φλάτζα κεφαλής. Κάπου στις 25 άρχισε να μου βγάζει, 25 Νοεμβρίου του 24 άρχισε να μου βγάζει άσπρο καπνό και μετά από 5 ημέρες μου έβγαλε λαμπάκι μηχανής, όπου είχα ένα OBD εδώ συνδεμένο με το κινητό και μου έβγαζε ότι κάνει misfire στον τρίτο κίνητρο. Όταν το πήγα στο μηχανικό, εκεί μου πέταξε τα νερά. Έναν σωλήνα, θα το δείτε τώρα. Λοιπόν, μου έχει πετάξει αυτόν το σωλήνα εδώ, παιδιά. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Μου πέταξε τα νερά και ο μηχανικός μου είπε ότι έβγαλε φλάτζα. Εντάξει, αυτό έχει λάσπη επειδή ήταν στο χωράφι, καθώς το έβγαλε για να δω τι έγινε. Είχε κάτω λάσπη. Λοιπόν, αυτό είναι το αυτοκινητάκι. Όποιος θέλει, πάρτε σε αυτή την τιμή. 800 ευρώ. Να είστε καλά. Καλά, το πατήσω και λίγο γκάζι να δούμε ότι δουλεύει. Τώρα χωρίς νερά μέσα δεν βγάζει λαμπάκι. Από ό,τι μου είπε και ο μηχανικός, άρα είναι φλάτζα 100% περίπου. Λοιπόν, αυτά.